Χαίρετε εν Κυρίω πάντοτε. Συνεχίζουμε φίλοι και φίλες τις αναφορές μας σε σύγχρονες πλάνες. Μία από αυτές είναι και ο νέος σαμανισμός. Μία ακόμη σύγχρονη πνευματική διαστροφή της γνήσιας αγιοπνευματικής πνευματικότητας, η οποία εντάσσεται στο γενικότερο αποκρυφιστικό χώρο των δοξασιών της νέας εποχής του υδροχώου, New Age. Ο 21ος αιώνας, φίλοι και φίλες, χαρακτηρίζεται από εντυπωσιακή πρόοδο των επιστημών και της τεχνολογίας, καθώς και από την επικράτηση του ορθολογικού τρόπου σκέψης σε πολλούς τομείς του δημοσίου βίου. Παρά τα αυτά, παρατηρείται παράλληλα μια έντονη πνευματική αναζήτηση, η οποία συχνά δεν εκφράζεται εντός του πλαισίου της εκκλησιαστικής εμπειρίας, αλλά στρέφεται προς εναλλακτικές και συγκριτιστικές μορφές θρησκευτικότητας. Η αναζήτηση νοήματος, θεραπείας και υπαρξιακής πληρότητας οδηγεί αρκετούς σύγχρονους ανθρώπους σε κινήματα και πρακτικές που αντρούν στοιχεία από προχριστιανικές ή μη χριστιανικές παραδόσεις, τα οποία εντάσσονται συχνά στον ευρύτερο χώρο του λεγόμενου νεοπαγανισμού και της νέας εποχής. Στο πλαίσιο αυτό εντάσσεται και ο σαμανισμός, ο οποίος σύμφωνα με την ανθρωπολογική επιστήμη αποτελεί ένα σύνθετο σύστημα θρησκευτικών αντιλήψεων και πρακτικών που συνδέεται με τεχνικές έκστασης, θεραπείας και επικοινωνίας με τον αόρατο κόσμο. Με αυτό το σύγχρονο πνευματικό φαινόμενο λοιπόν θα ασχοληθούμε στην παρούσα γνωστοποίησή μας, καθότι και αυτή η πλάνη έχει τη δική της θέση στη σύγχρονη τραγική πραγματικότητα. Πρόκειται για μια από τις πλέον πρωτόγονες μορφές θρησκευτικότητας, νοσηρής πνευματικότητας και άσκηση του παράλογου, όπως είναι ο σαμανισμός, ο οποίος αναβιώνει και αυτό στις μέρες μας. Με το γενικό όρο σαμανισμός εννοείται ένα πολύπλοκο λατρευτικό και μαγικό θρησκευτικό κίνημα που διαμορφώνεται γύρω από την τεχνική της έκστασης. Θεωρείται μυστικιστική εμπειρία και δεν είναι θρησκεία η φιλοσοφία, καθώς εμφανίζεται πριν από αυτές, διαβάζουμε στην διαδικτυακή εγκυκλοπαίδεια. Ο σαμανισμός είναι ένα πανάρχαιο πνευματικό σύστημα πρακτικών και όχι οργανωμένη θρησκεία. Βασίζεται στην επικοινωνία με τον κόσμο των πνευμάτων μέσω της έκστασης. Όπως αναφέρουν οι ειδικοί μελετητές, ούτε η αρχαία Ελλάδα δεν έμεινε έξω από την επίρρεια του σαμανισμού. Είναι γνωστή η δράση πολυάριθμων περιφερόμενων μάγων, μάντεων, θεραπευτών, μιασμάτων, όρφεοτελεστών, πειθαϊστών κλπ, οι οποίοι ασκούσαν τεράστια επίδραση στις λαϊκές μάζες. Πολλοί από αυτούς διενεργούσαν με μαγκανίες και άλλες απάτες, εντός εισαγωγικών θαύματα, για να εξαπατούν τους αφελείς. Αναφέρουμε ως παράδειγμα τον περιπλανόμενο διαβόητο μάγο, θαυματοποιό και εντός εισαγωγικών θεραπευτή Απολλώνιο Τιανέα, πρώτος μετά Χριστόν αιώνα, ο οποίος επέχει θέση εντός εισαγωγικών Χριστού στους κύκλους των νεοπαγανιστών. Αξίζει να αναφέρουμε επίσης και τους μάγους θεραπευτές των Ασκληπιείων, όπου διαδραματίζονταν ακραίες πρακτικές μαγικού τύπου θεραπείων. Μία από αυτές ήταν η εγκύμηση των ασθενών σε φρεσκοδαρμένα δέρματα ζώων που θυσιάζονταν στο Θεό Ασκληπιό για να λάβουν από εκείνον θεραπεία. Παρά τα αυτά, οι σύγχρονοι νεοπαγανιστές όχι απλά επιχειρούν να δικαιολογήσουν αυτόν τον πρωτογονισμό και τις απάτες, αλλά πασχίζουν να τις ντύσουν με δήθεν επιστημονικό μανδύα. Κεντρικό πρόσωπο είναι ο σαμάνος. Εμφανίζεται ως διαμεσολαβητικό πρόσωπο, το οποίο λειτουργεί ως θεραπευτής, ως μάντης και πνευματικός καθοδηγητής μέσα σε παραδοσιακές κοινωνίες. Όπως έχει επισημανθεί στη σχετική βιβλιογραφία, παραδείγματος χάρη του Ελιάντε, πρόκειται για μορφή θρησκευτικής εμπειρίας που συνδυάζει στοιχεία μυστικισμού, τελετουργίας και κοσμολογικών αντιλήψεων ως συνδετικός κρίκος ανάμεσα στον υλικό και τον πνευματικό κόσμο. Να επισημάνουμε φίλοι και φίλες επίσης την τεράστια επιρροή που ασκούσαν οι σαμάνοι σε αρχαίες κοινωνίες. Πέραν της θρησκευτικής, ο σαμάνος συμμετείχε στις οικονομικές λειτουργίες της κοινότητας, χρησιμοποιώντας το φόβο, το δέος,
βάσει κάθε θρησκευτικού ενστίκτου, σύμφωνη με τη θεώρηση των ανθρωπολόγων, με τις κατάλληλες συμμαχίες και τα δώρα για τις υπηρεσίες του, αύξανε τις πηγές του πλούτου, διατηρώντας μονοπόλιο σε συγκεκριμένα ιερά αντικείμενα και υλικά, όπως τα φτερά. Μετατοπίζει, ωστόσο, την έννοια του φόβου στη γήινη δύναμη του αρχηγού της κοινότητας και την υπερφυσική δύναμη του σαμάνου, και όχι στον φόβο των πνευμάτων αφεαυτού, μας λέει σχετικό κείμενο του χώρου. Κεντρικά στοιχεία του νεοσαμανισμού είναι η έμφαση στην προσωπική πνευματική εμπειρία, εντός εισαγωγικών όρος, η ιδέα της ένωσης με τη φύση ως ανώτερη πνευματική πραγματικότητα και ο εκλεκτικισμός διαφόρων θρησκευτικών παραδόσεων. Οι πρακτικές αυτές, αν και παρουσιάζονται ως μέθοδοι εσωτερικής ισορροπίας, ενέχουν τον κίνδυνο πνευματικής σύγχυσης και απομάκρυνσης από την αλήθεια της αμομήτου πίστεως και εκκλησίας μας. Τα κύρια χαρακτηριστικά του περιλαμβάνουν: πρώτον, τελετουργική έκσταση. Ο σαμάνος εισέρχεται σε κατάσταση τροποποιημένης συνείδησης, συχνά με τη χρήση τυμπάνων, χορού ή ψυχοτρόπων φυτών, για να ταξιδέψει εντός εισαγωγικών στον αόρατο κόσμο. Δεύτερον, πνευματική σύμμαχη. Πιστεύετε ότι συνεργάζεται με πνεύματα οδηγούς, παραδείγματος χάρη ζώα δύναμης, για να λάβει απαντήσεις. Τρίτον, θεραπεία. Σκοπός είναι η αποκατάσταση της σωματικής και πνευματικής ισορροπίας, καθώς και η ανάκτηση εντός εισαγωγικών χαμένων τμήματων της ψυχής του ασθενούς. Ταυτόχρονα, άμεση αποκάλυψη βασίζεται στην προσωπική εμπειρία του ατόμου και όχι σε αυστηρά δόγματα ιερές γραφές. Έχει τις ρίζες του σε αυτόχθονες πολιτισμούς σε όλο τον κόσμο, Βόρεια, Νότια Αμερική, Σιβηρία, Αφρική, Αυστραλία. Και οι βασικές αρχές του προσαρμόζονται συχνά στη σύγχρονη εποχή για εναλλακτική πνευματική αναζήτηση. Ανεξαρτήτως όμως των επιμέρους επιστημονικών ερμηνειών, ο σαμανισμός ανήκει σε προχριστιανικά θρησκευτικά συστήματα, τα οποία δεν γνωρίζουν την αποκάλυψη του προσωπικού Θεού και της εν Χριστώ σωτηρίας. Η σύγχρονη τώρα αναβίωση του νεοσαμανισμού. Ο σαμανισμός έχει και αυτός τη θέση του στις σύγχρονες κοινωνίες σε μια πλειάδα συγχρόνων ανθρώπων. Ο σημερινός άνθρωπος, εξουθενωμένος από την έλλειψη υγιούς πνευματικότητας και αληθούς πίστεως στο Θεό, καταφεύγει σε τέτοιου είδους πνευματικά υποκατάστατα για να γεμίσει τα πνευματικά του κενά. Έχει ανάγκη από κάποιον ειδικό, ο οποίος θα το μοιήσει σε απόκριφη γνώση και θα του δώσει απάντηση στις μεταφυσικές του αναζητήσεις. Έχει επίσης ανάγκη από εμπειρία θαύματος, εντός εισαγωγικών, την οποία του δίνει η εκστατική ικανότητα του σαμάν. Το φαινόμενο αυτό δεν αποτελεί ενιαίο θρησκευτικό σύστημα, αλλά ένα εκλεκτικιστικό πνευματικό ρεύμα που συνδυάζει στοιχεία από παραδοσιακές σαμανικές πρακτικές, ανατολικές θρησκείες, ψυχολογικές θεωρίες και αντιλήψεις της νέας εποχής. Στο πλαίσιο αυτό, φίλοι και φίλες, προβάλλονται πρακτικές όπως διαλογιστικές τεχνικές, πνευματικά ταξίδια εντός εισαγωγικών, χρήση συμβολικών αντικειμένων και προσπάθειες αλλοιώσεως της συνείδησης με σκοπό την προσωπική αφύπνιση ή θεραπεία. Κεντρική θέση κατέχει η αντίληψη ότι ο άνθρωπος μπορεί να αποκτήσει πρόσβαση σε ανώτερη γνώση ή πνευματική εμπειρία μέσω εσωτερικών τεχνικών και ατομικής προσπάθειας. Ο Θείος Απόστολος Παύλος όμως μας προειδοποιεί: «Βλέπετε μη της ημάς έστε ως συλλαγωγών δια της φιλοσοφίας και κενής απάτης, κατά την παράδοση των ανθρώπων, κατά τα στοιχεία του κόσμου και ου κατά Χριστόν», λέει στην προς Κολασσαή στο 2ο κεφάλαιο στίχος 8, για όλους εμάς. Ο Απόστολος Παύλος αναφέρεται σε κατώτερες δυνάμεις, πνευματικές οντότητες ή τις προχριστιανικές θρησκευτικές πρακτικές. Πριν την έλευση του Χριστού, οι άνθρωποι βρίσκονταν υπό τα στοιχεία, δηλαδή ήταν δέσμοι των κοσμικών κανόνων της ειδωλολατρείας και των νομικών τύπων. Και το πλέον τραγικό είναι πως ύστερα από 2.000 χρόνια χριστιανικού βίου, η επιστροφή σε τέτοιες δαιμονικές καταστάσεις. Ας μιλήσουμε τώρα για τη θεολογική θεώρηση του φαινομένου. Από την οπτική της Ορθόδοξης θεολογίας, ο νέος σαμανισμός εντάσσεται στο ευρύτερο πλαίσιο των αποκρυφιστικών και συγκριτιστικών πνευματικών αναζητήσεων, οι οποίες δεν στηρίζονται στην αποκάλυψη του Θεού εν Χριστώ. Αντίθετα, έργο τους έχουν
να αποπροσανατολίζουν πνευματικά ανυπόπτους ανθρώπους και να τους οδηγούν εκτός της σωστικής χάριτος του αληθινού Θεού. Η Εκκλησία αναγνωρίζει την ύπαρξη του πνευματικού κόσμου, πλην όμως διακρίνει σαφώς μεταξύ κτιστών πνευματικών όντων, αγγέλων και δαιμόνων, και απορρίπτει κάθε προσπάθεια επικοινωνίας με άγνωστες ή απρόσωπες πνευματικές δυνάμεις εκτός της Θείας Αποκαλύψεως. Η Αγία Γραφή είναι σαφής ως προς την αποφυγή πρακτικών μαντείας, μαγείας και επικλήσεως πνευμάτων, όχι ως περιορισμό, αλλά ως προστασία του ανθρώπου από πνευματική πλάνη. Ο Απόστολος Παύλος επεσήμανε πως, εντός εισαγωγικών, πονηροί δε άνθρωποι και γόητες προκόψουν επί τα χείρο, πλανώντες και πλανόμενοι. Δεύτερα προς Τιμόθεον επιστολή, 3ο κεφάλαιο, στίχη 12-13. Άνθρωποι τραγικά όργανα του ανθρωποκτόνου διαβόλου βρίσκονται σε πλάνη, πλανούν και καταστρέφουν και άλλους. Σε αυτή την κατηγορία ανήκουν και οι σαμάνοι. Η απομάκρυνση από την πίστη στον αληθινό τριαδικό Θεό ή η πλημελής πίστη σε Αυτόν, όπως την βιώνουν οι πολυάριθμες αιρετικές παραφθορές του χριστιανισμού, οδηγούν τον σύγχρονο άνθρωπο να αναζητά σε λάθος θρησκευτικότητες την αλήθεια και την απολύτρωση από τα καθημερινά προβλήματά του και τις υπαρξιακές του ανησυχίες, και προκειμένου στο σαμανισμό, στη σύγχρονη μορφή του, στον νέο σαμανισμό. Φίλοι και φίλες, κεντρικό ζήτημα αποτελεί η ανθρωπολογία και η σωτηριολογία του νέου σαμανισμού. Σε αντίθεση με την ορθόδοξη πίστη μας, δεν υφίσταται η έννοια της αμαρτίας ως ρήξης της κοινωνίας με τον Θεό, ούτε η έννοια της σωτηρίας ως εν Χριστώ αποκατάστασης του ανθρώπου. Ο άνθρωπος προσεγγίζεται κυρίως ως ψυχοσωματική ύπαρξη που χρειάζεται ισορροπία, εντός εισαγωγικών, με τη φύση ή εσωτερική ενεργειακή εναρμόνιση, και πάλι εντός εισαγωγικών. Η προοπτική αυτή διαφοροποιείται ριζικά από την ορθόδοξη διδασκαλία περί θεώσεως, η οποία δεν αποτελεί αυτοεξέλιξη, αλλά δωρεά της Θείας Χάριτος και καρποκοινωνίας με τον παντοδύναμο Χριστό. Η Εκκλησία προσεγγίζει το φαινόμενο όχι με διάθεση απόρριψης του ανθρώπου, αλλά με ποιμαντική ευαισθησία και διάκριση. Ο σύγχρονος άνθρωπος συχνά στρέφεται σε τέτοιες πρακτικές από υπαρξιακή κόπωση, ψυχική αναζήτηση ή ανάγκη νοήματος. Ωστόσο, η ορθόδοξη παράδοση επιμένει ότι η αληθινή θεραπεία του ανθρώπου δεν επιτυγχάνεται μέσω τεχνικών ή εμπειριών, αλλά μέσω της εν Χριστώ ζωής, της μετανοίας, της μυστηριακής μετοχής, της προσευχής και της αγάπης. Οι πατέρες Εκκλησίας τονίζουν ότι η αναζήτηση πνευματικών εμπειριών ως αυτός σκοπός μπορεί να οδηγήσει σε πλάνη, ενώ η ασφαλέστερη οδός είναι η ταπείνωση και η διάκριση των πνευμάτων. Φίλοι και φίλες, ο νεοσαμανισμός λοιπόν εμφανίζεται ως εναλλακτική πνευματική πρόταση σε έναν κόσμο που διψά για νόημα. Πίσω όμως από τη γοητεία του μυστικισμού αποκρύπτεται μια αντίληψη ασύμβατη με την ορθόδοξη πίστη. Μια σοβαρή και επικίνδυνη πλάνη, η οποία επιχειρεί να αποσπάσει τον άνθρωπο από τη σωστική πίστη στον αληθινό τριαδικό Θεό και να τον οθήσει σε μια ακόμα ολισθηρή και αδιέξοδη ατραπό του συγχρόνου αποκρυφιστικού φαινομένου. Ο νεοσαμανισμός ως σύγχρονη μορφή εκλεκτικιστικής πνευματικότητας αντανακλά την υπαρξιακή αγωνία του συγχρόνου ανθρώπου, αλλά δεν παρέχει απάντηση εντός της αληθείας της Εκκλησίας. Αντιθέτως, φίλοι και φίλες, εισάγει ανθρωποκεντρικές και εμπειρικές προσεγγίσεις του Θείου, οι οποίες αποκλίνουν από την αποκεκαλυμμένη χριστιανική πίστη, εναρμονισμένες με το σύγχρονο πολύπλοκο και πολυδέδαρο φαινόμενο του αποκρυφισμού, έχοντας ως στόχο να απομακρύνει τον άνθρωπο από την πίστη και την κοινωνία με τον αληθινό Θεό, να τον προσδέσει σε αντίθετες δυνάμεις και καταστάσεις για να του στερήσει τη σωτηρία. Δηλαδή, να πραγματοποιήσει την αρχαίγονη θέληση του σατανά, να ματαιώσει τη σωτηρία του κόσμου. Η Ορθόδοξη Καθολική μας Εκκλησία καλεί τον άνθρωπο όχι σε αναζήτηση απρόσωπων πνευματικών εμπειριών, αλλά σε προσωπική κοινωνία με το ζώντα Θεό. Η σωτηρία δεν είναι αποτέλεσμα τεχνικής ή εσωτερικής μεθόδου,
αλλά καρπός της χάριτος του Θεού εν τη Εκκλησία. Εν κατακλείδη, η αυθεντική πνευματικότητα θεμελιώνεται όχι στην εμπειρική αυτονομία του ανθρώπου, αλλά στη σχέση του με τον Χριστό. Ως πάντας ανθρώπους θέλει σωθήνε και εις επίγνωση αληθείας ελθύνη, μας λέγει ο Θείος Παύλος στην πρώτη προς Τιμόθεον επιστολή, στο δεύτερο κεφάλαιο στίχος 4. Δεν υπάρχει αυτοσωτηρία, φίλοι και φίλες, αλλά μόνον πάσος αν επικαλέσετε το όνομα Κυρίου σωθήσετε, λένε οι πράξεις των Αποστολών στο δεύτερο κεφάλαιο στίχος 21. Η σωτηρία είναι δώρον του Θεού, για του Κυρίου και λυτρωτού μας Ιησού Χριστού, καθότι η χάρις και η αλήθεια δια Ιησού Χριστού εγέννητο, λέγει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης στο πρώτο κεφάλαιο του Ευαγγελίου στο στίχο 17. Και ούτως εστίν ο λίθος ο εξουθενωθής υφημών, των σταυρωτών του Ιουδαίων δηλαδή, των οικοδομούντων, ο γενόμενος εις κεφαλήν γωνίας, και ουκ έστειν ένα άλλο ουδενή η σωτηρία, ουδέγαρ όνομα εστίν έτερον υπό των ουρανών των δεδομένων εν ανθρώπης, ενώ δι σωθήνε ημάς, λέγουν οι πράξεις των Αποστόλων 4ο κεφάλαιο στίχη 11-12. Αυτός κατά το Μέγα Αθανάσιο, αυτός γαρ ενυνθρώπισε ή να ημείς θεοποιηθόμεν. Εκτός της σωστικής χάριτος του σωτήρα μας Χριστού κυριαρχεί το σκοτάδι, η απόγνωση και ο όλεθρος. Αντίθετα, η όντως ζωή βρίσκεται στη συνειδητή και οντολογική ένωσή μας με τον λυτρωτή μας Χριστό, καθότι όπως τονίζει ο Θείος Παύλος, την περισσία της χάριτος και της δωρεάς της δικαιοσύνης, λαμβάνοντες εν ζωή βασιλεύουσιν δια του ενός Ιησού Χριστού. Στην προς Ρωμαίους επιστολή 5ο κεφάλαιο στίχη 12-17. Χαίρετε αδελφοί και αδελφές εν Κυρίω πάντοτε και κρατείτε τας παραδόσεις και την αλήθεια της αμομήτου πίστεως μακριά από κάθε είδους αποκρυφιστική ψευδοεμπειρία που οδηγεί στον θάνατο και την καταστροφή.